Κάποιος πρέπει να υπάρχει εκεί. Για να γράφει, ποιος μπήκε, ποιος δεν μπήκε. Κάποιος αστυνομικός θα είναι. Μήπως πρέπει να κάνει άλλους οργανωμένους. Ναι, άλλους υπόθηκε, άλλους τιμώρη. Εγώ από αυτά που πέρα κατάλαβα και ήταν και άποψη της Επιτροπής πριν από αυτή τη συνεδρία είναι ότι πρώτον υπάρχει μια θετική γνώμη σχεδόν από όλους ότι πρέπει να μπούμε στο κεφάλαιο και στον τομέα της ερχόμενης ταμείας. Και κυρίως αυτή η θετική άποψη δεν αφορά την κυκλοφορία αλλά και εξειδικευμένους τόπους, ιδιαίτερα όπως σχετίζονται με την αναθέρμανση του εμπορίου και την αναζωογόνηση του κέντρου, του ιστορικού κέντρου της πόλης, που συνεχώς τίνει εξαιτίας του ότι κατασκευάζονται για πολλούς λόγους και με εργασία άρα αυτό που θα αποφασίσουμε και θα προτιμήσουμε, όπως είπατε αρκετοί, πρέπει να είναι μόνιμο, σταθερό και σοβαρό στη λειτουργία. Μπήκανε ιδιαίτερα σοβαρές προβληματισμοί και θέσεις. Και ως προς το τίμημα και ως προς την έκταση της εφαρμογής του και ως προς την λειτουργία μεμονωμένων περιπτώσεων. Θα πρότεινα, αφού συγκεντρωθούν αυτά και καταγραφούν, μία ομάδα που θα αποτελείται από το τεχνικό επιμελητήριο, άλλωστε έχουμε τον πρόεδρο που είναι συγκεκριμένος και που έχει απόψεις για το αυτό το θέμα, τον εμπορικό σύλλογο, κυρίως γιατί αυτό αυτούς αφορά, και τους επιστήμονες του Δήμου μας να καθίσουν, να μην περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο την Δευτέρα, να καθίσουν, να το μελετήσουν καλύτερα και να έρθει και στην Επιτροπή Διαβούλευσης πιο τεκμηριωμένα, πιο σωστά, για να πάει σε ένα επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό θα πρότεινε και θα το κάνουμε και εισηγητό, αν συμφωνείτε, αν το εισηγητώ και στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί ενώ είναι θετική η άποψη και φαίνεται, υπάρχει κίνδυνος να κάνουμε ράπι που ενδεχόμενα θα θίξουν οι συμπατριώτες μας, είτε μονίμους κατοίκους, είτε λόγω του κόστους και της τιμής, είτε λόγω και πολλών άλλων, ή και λόγω δικών μας ενδυναμιών και εμπειρώσεων, που αυτό που όλοι επιθυμούμε να έχει άσχημο αποτελέσματα και να ξανακαταργηθεί, που είναι, όπως είπε ο Βαγγέλης, πολύ άσχημο στο να συμβεί. Κάτι το οποίο είναι αυτό το θέμα. Εμείς αυτό που λέμε είναι ναι στις ελεύθερες θέσεις για αμαία παντού και στις οργανωμένες και στα πάρκινγκ, αλλά στα πάρκινγκ, πέρα από την ελευθερία που θα έχει ο καθένας, θα υπάρχουν και συγκεκριμένες θέσεις. Όπως γίνεται παντού. Να είναι σίγουρος ότι θα βρει. Γίνεται παντού αυτό. Εξάλλου, δηλαδή, βλέπετε, υπάρχει και η υπουργική απόφαση που έχω. Εγώ εκεί που παρτιάζω, δηλαδή στην Μαρίνα που πάω, είναι σε θέση για μένα. Γεώνεται. Λοιπόν. Ναι, δεν είναι για ποιο πάει στην Μαρίνα και να είναι άδεια μέσα. Όλο δύο θέσει είναι άδειες. Άδειες, σε φάγει. Όχι πάντα. Γιατί είστε όλοι. Δεν φαντάζομαι να κάνουν να μιλάει στην Ευρωπαϊκή. Όχι, πράγματι έτσι είναι που το είπε. Δύο λόγια ήθελα να πω από τη Μεντίνη. Ενδεχόμενη θα αναβαθμιστεί η ΚΟΣ και δεν θα είναι, θα πάρει κάποια αξία όπως ήταν η αρχή ακόρυθος που λέγαμε ότι ού παντός πλήνης κόρυθων. Τώρα και η ΚΟΣ δεν θα είναι εύκολη πρόσβαση για όλους και θέλω να πω ότι όχι για τους ξένους, για τους δικούς μας τους ντόπιους οι οποίοι δεν θα έχουν το ένα ευρώ να σταθμεύσουν στην πόλη. Αλλά όμως πρέπει να γίνει η ελεγχόμενη στάθμευση. Ναι. Κάτω ποιο είναι το θέμα. Εδώ έχει αυτό το θέμα τώρα. Έχουμε δουλειά, κάτσε. Έγινε. Δεν λέει γιατί.
Τι μας είπε. Εσύ δεν πάρει πίσω στον ποτέ, τον υπάλληλο. Πάω πίσω στον υπάλληλο. Όπως τα γνωρίζετε, για να ενημερωνόμαστε κιόλα, εγώ χαίρομαι γιατί είδατε ότι όταν είναι πιο κλειστή συνεδρία υπάρχουν απόψεις, υπάρχουν θέσεις. Και αυτό πρέπει να το δούμε ως προς την λειτουργία της Επιτροπής Διαβούλευσης. Να ξέρετε ότι με ένα πρόσθετο νόμο την εποπτεία της λειτουργίας και της διαχείρισης των υδατικών αποκαμάτων έχει αναλάβει ως προς την εποπτεία και ως προς τις εισηγήσεις ο Δήμος μας. Είναι μια πολύ σοβαρή και μεγάλη υπόθεση. Βεβαίως την τελική έγκριση περνάει από την αποκεντρωμένη διοίκηση, αλλά την εισήγηση και τη συγκέντρωση όλων αυτών των δεδομένων την έχει ως ευθύνη ο Δήμος μας. Και προσπαθούμε να οργανωθούμε γιατί την έχει ο Δήμος, την ευθύνη βεβαίως στην πραγματική της κατάσταση την έχει η ΔΕΙΑ και προσπαθούμε να οργανωθούμε. Είναι τα πρώτα βήματα, ένα-δύο μήνες που την πήραμε την αρμοδιότητα, να οργανωθούμε με τέτοιο τρόπο ώστε αφενός να εποπτεύσουμε, δεύτερον να ελέγξουμε, τρίτον να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και μετά να δούμε πώς εκμεταλλευόμαστε και τι άδειε θέλουμε. Αυτό ήθελε να πει ο Ζαχαρίας για αυτόν τον λόγο. Εντάξει. Ας τις γεωτρήσεις τώρα. Φωνάζουν οι άνθρωποι. Εγώ τελειώνω με αυτό το διέλευμα. Κοιτάξτε, έχει... Ξέρετε ότι ένας από τους κυρίαρχους στόχους, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ, της Δημοτικής Αρχής είναι η υποστήριξη των επιχειρήσεων κοινωνικής οικονομίας που έχει σαν στόχο και άποψη και θέλει την απασχόληση νέων, κυρίως επιστημόνων, σε καιροτόμενες δραστηριότητες. Έχουν πάρθει αποφάσεις ιδιαίτερα σημαντικές από το Διοικητικό Συμβούλιο. Οι αποφάσεις αυτές έχουν τρία σκέλη, την παραχώρηση ακινήτων για συγκεκριμένη χρήση και για συγκεκριμένες δράσεις, την οικονομική ενίσχυση των επιχειρήσεων αυτών στα πρώτα βήματά τους και την σύναψη προγραμματικής σύμβασης, αν η επιχείρηση που συστάθηκε έχει τον ίδιο σκοπό με το τμήμα. Οι πρόσθετες επιχειρήσεις που έρχονται για να συνεργαστούν ή να ζητήσουν στήριξη και βοήθεια από το Δημοτικό Συμβούλιο είναι η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Δριάδες, στην οποία συμμετέχουν 8 νέοι άνθρωποι, εκ των οποίων οι 2 είναι δασολόγοι. Ξέρετε ότι υπογράφηκε η προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Δήμου της ΚΟ και της αποκεντρωμένης διοίκησης, κυρίως για την επέμβαση του Δήμου μας, ο οποίος και χρηματοδοτεί το έργο, στο περιαστικό δάσος της πόλης της ΚΟ, το οποίο καταστρέφεται εξαιτίας της ασθένειας, της νομαγίασης. Ήδη οι δύο αυτοί επιστήμονες βρίσκονται της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης, είναι στην υπηρεσία του Δασαρχείου με τον κύριο Δασάκη, ώστε να προετοιμάσουν τον επιστημονικό τρόπο της επέμβασης. Και έρχεται στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτή η επιχείρηση για να υλοποιήσει την προγραμματική σύμβαση που έχει υπογράψει ο Δήμος με περίπου 120.000 ευρώ με την αποκεντρωμένη διοίκηση, ώστε να ξεκινήσουν οι επεμβάσεις και οι δράσεις. Αυτή είναι μία επιχείρηση. Η δεύτερη αφορά την κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, τα τρία στοιχεία της φύσης. Συμμετέχουν σε αυτή 8 χημικοί, νέα παιδιά και ένας φυσικός. Και προτείνεται υπογραφή προγραμματικής σύμβασης με αυτή την επιχείρηση του Δήμου μας και της ΔΕΙΑ για τον έλεγχο των νερών του εδάφους για τη στήριξη της γεωργίας, της θάλασσας, του αέρα για τη ΔΕΗ και σταδιακά με την αναβάθμιση και την ανάπτυξή της να μπει και στον έλεγχο των ποτών και των τροφίμων, ώστε να έχουμε μία συγκροτημένη επιστημονική ομάδα η οποία
θα στηρίζει την ανάπτυξη και θα την προφυλάσσει από τις διάφορες αυτές λογικές παράτυπες λειτουργίες. Θα πληρώνουμε δηλαδή για τα ενεργειακά ανάπτυξη νερού. Ναι, ναι. Όλα τα πάμε. Τα πάμε. Θα πληρώνουμε για να κάνουμε την ανάπτυξη νερού. Τζάπα πέθα. Τζάπα τζάπα. Τώρα δεν πληρώνετε. Όχι, τώρα τι με λέει να κάνω μανάρι την ώρα. Την ώρα δεν σε τα χρειάζεται. Αυτό είναι θέμα συνεργασίας του Γεωργικού Συλλόγου, των Γεωργών μας, που δίνουν τη φύση. Είναι κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, δεν πάει να βγάλει κέρδη. Ναι, ναι. Κάπου γίνεται ανάγκη. Το τράβο τελείωσε. Τα στέλνουμε στη Ρόδα και στην Αθήνα. Για την άρδευση. Για την άρδευση. Πώς δεν πληρώνουμε. Για την αστυνομική ενάρτηση. 60 ευρώ πληρώνουμε για μικρή ανάλυση. Εδώ στο Δήμο 60 ευρώ για τη μικρή ανάλυση. Μα αν έχει ξέρω 5-6 τρυπανιέ είναι 5-6 30. Δεν είναι 3 εκατομμύρια. Τι είναι κατάλαβα. 60 ευρώ είναι για τη μικρή ανάλυση. Πού πληρώνουμε. Αν θα κάνουμε εδώ. Πάνω στο δικό σα το. Και πληρώνουμε εκεί. Άμα πάνε εμεί για εμά είναι. Πάμε πάνω. Πλήρωσε κανένα στο Δήμο. Μόνο οι νόμιμε πληρώνουν. Μόνο οι νόμιμε πληρώνουν. Οι νόμιμε πληρώνουν. Τρίτη είναι η μία συνεταιριστική επιχείρηση για την διοργάνωση εκδηλώσεων και επικοινωνίας. Είναι 7 νέα παιδιά τα οποία ζητάνε να τους βοηθήσει ο Δήμος σε ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή, δύο ηλεκτρονικούς υπολογιστές και κάτι γραφεία γιατί έχουν ένα χείριο και θέλουν να ξεκινήσουν. Επικοινωνία, δημιουργία εκδηλώσεων, τουριστικών εκδηλώσεων και προβολή τους. Είναι... Προβολή των εκδηλώσεων, έχει διοίκηση επιχειρήσεων, τμήμα χρηματοοικονομίας, τμήμα τεχνολογίας, τμήμα οικονομικού και διοικητικού ελέγχου επιχειρήσεων, Πανεπιστήμιο Επικοινωνίας Δημόσιες Σχέσεις, University Talent κλπ. Η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Κόσας Πίζη για όρμα, ονειροχώρα, που είναι 19 νέα παιδιά, που έχουν τελειώσει τρεφοκόμη και νηπιαγωγή. Και ο στόχος τους είναι να υποστηρίξουν την οικογένεια και τον τουρισμό στην περιοδική φύλαξη παιδιών, νύχτες, βράδια κλπ. Την ανάδειξή τους και την προστασία τους. Η πρόταση του Δήμου είναι να υπογραφεί μία προγραμματική σύμβαση με αυτήν από το Πνευματικό Κέντρο, από το ΔΟΠΑΣ, με σκοπό να υποστηρίξει στα κενά που έχουν οι πνευματικιακοί μας σταθμοί και που δεν μπορούν να καλυφθούν εξαιτίας των απογορευτικών διατάξεων των προσλήψεων από το Δημόσιο. Η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Περιβαλλοντικό Κέντρο ΚΟ, στην οποία συμμετέχουν 5 μέλη, ένας χημικός, ένας χημικός μηχανικός και ένας χημικός επίσης, ένας οδηγός και ένας εργάτης γενικών καθηκόντων, στους οποίους θα παρακολουθεί ένα ακίνητο του Δήμου 15 στρεμμάτων στην περιοχή της ΔΕΗ, διότι αυτοί θα συνεργαστούν με μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία για την κατασκευή μιας βιοτεχνίας αντιρρυπαντικών για τους καπνούς της ΔΕΗ και την αντιμετώπιση των οξυδίων του αζότου που είναι ιδιαίτερα σοβαρά. Και ζητάνε την παραχώρηση του ακινήτου αυτούς, ώστε με το ακίνητο
κατά χρήση με το ακίνητο αυτό να μπορούν να έρθουν σε επικοινωνία, έχουν έρθει σε επικοινωνία και σε συμφωνίες με αυτή τη μεγάλη επιχείρηση, η οποία θα κάνουν οι δυο τους μια κοινοπραξία ώστε να κατασκευάσουν τη βιοτεχνία και να συνδεθούν με τη ΔΕΗ για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα της δρύπανσης του αέρα από τα οξύδια του αζότου.